Γεια σας, αγαπητοί μου φίλοι και οι θαυμαστές της εταιρείας Frivolia. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας Frivolia GR. Με λένε Ναταλία και χαίρομαι πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Σε αυτό το κανάλι, εμείς παρουσιάζουμε τα προϊόντα τα οποία βρίσκονται στο ηλεκτρονικό κατάστημα Frivolia GR. Επίσης, μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας, φτιάχνοντας όλα αυτά τα όμορφα πράγματα και αν σας αρέσει, είστε σε σωστό μέρος. Κάθε προϊόν περιέχει ένα κομμάτι από τη χαρά μας, την έμπνευσή μας και φυσικά τη ζεστασιά μας. Γι' αυτό θέλουμε να σας δείξουμε όχι μόνο τα ολοκληρωμένα έργα, αλλά και τη διαδικασία δημιουργίας τους, από τις πρώτες ιδέες και τα υλικά μέχρι τις πιο μικρές λεπτομέρειες που κάνουν κάθε κομμάτι πραγματικά ξεχωριστό. Εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, Frivolia GR, να μην χάσετε κανένα βίντεο. Βάλτε μας like ή dislike. Γράψτε σχόλια, η γνώμη σας μετράει πάρα πολύ για μας και ας δημιουργήσουμε όμορφα πράγματα μαζί.